Γεια! Για τις 7 εγγραφές σκέφτηκα κάτι. Εντάξει, είναι πάρα πολύ νωρίς. Έχω μόνο 7 εγγραφές, να δείξω τη φάτσα. Να. Το κάνω και θα δείξω. Παιδιά, αν μου κλείσει το κανάλι, μην στεναχωριέστε, θα κάνω καινούργια. Έρχομαι 5 μέτρα. Πάρα πολύ. Πρώτη φορά. YouTube, μη μου το πεις το κανάλι σε φορικά. Να έχεις ένα μικρό παιδί που ήθελα να κάνω YouTube. Και κτηνίατρος. Αλλά όταν γίνω κτηνίατρος δεν θα είμαι με λεφτά. Θέλω να σας δείξω ότι πήρα στο πανηγύρι χθες. Έπεσε η ρακέτα. Αυτό το λέει. Κοιτάξτε. Και δεν μπορώ να κάνω να το βγάλω στο καπάκι. Συγγνώμη. Επειδή όταν κάνεις αγιαλία τα ανακλάσσεται και πάει. Αυτό πάει πάρα πολύ μακριά. Κάπου που είχαμε πάει, εχθές στο πανηγύρι, το έκανα και έφτανε μέχρι τον ουρανό. Τώρα το πετάω, το πάω εδώ. Και παιδιά, είμαι πολύ χαρούμενη που δείξα το χάτο μου. Τη φάτσα μου. Και 2 παιχνίδια. Αυτό θα το έπαιρνα. Αυτό. Εδώ έχει πουλιέται και εδώ έχει σκιά. Εγώ τώρα από με το σκιά μου, τι σκιά να βάλω? Θα βάλω μπλε. Παιδιά μου ποιος δεν είχα σχολείο γιατί δεν δείχνω πάνω. Μπάς μου δεν με αφήνει να βλέπω σχόλια και να γράφω σχολεία. Παιδιά, θα το κάνω το αγαπημένο μου χρώμα. Γαλάζιο. Πάω, παιδιά, έρχομαι. Και παιδιά, εγώ τι σας σκέφτηκα? Να κάνω 24 ώρες στο καναπέ. Σήμερα τι μέρα είναι? Κυριακή. Λοιπόν, δεν θα κάνω live. Άστο γιατί θα είναι πολύ ώρα το live. Βίντεο στο καναπέ μου. Σκέφτηκα στην κουζίνα για να τρώω. Αλλά δεν μπορούμε να κοιμηθώ στην κουζίνα. Εγώ μπορούσα να κοιμηθώ στην κουζίνα. Που ήμουν στη θεία μου μια μέρα και είδαμε μες στον νεροχύτη και στα σκουπίδια ένα σαλικάρι. 2 σαλικάρια. Α! Ίσως το βάλαμε στο μάτι μου. Η μάνα μου τι θα μου πει? Που δείξε το φάτσα μου. Παιδιά, αν μου κλείσει το κανάλι να ξέρετε. Εσείς μπορείτε να το δείτε αυτό το βίντεο, θα το δείτε. Και αν το δείτε να ξέρετε ότι θα κάνω καινούριο κανάλι. Απλώς δεν θα δείχνω πάλι φάτσα, θα το ξέρετε όμως το φάτσα. Λοιπόν, έχω τελειώσει αυτό. Ήρθε η ώρα που πηγαίνετε.
Τι λέτε, γλίττα. Παιδιά, να ανοίξουμε λίγο φως, δεν βλέπω τίποτα. Καλά, δεν σας δείξω το τρίτο δώρο που το πήρα από το πανηγύρι. Είναι αυτό. Το δαχτυλέ. Παιδιά, έκανε μόνο 2 ευρώ και ήταν και παιδικό αυτό. Παιδιά, σήμερα είδα ότι είναι σγουρά τα μαλλιά μου, δεν ξέρω γιατί. Χθες είχα βάλει μοβ, τώρα θα βάλω μπλε. Παιδιά, το μπλε, η μπλε σκιά δεν φαίνεται καν. Πάμε να βάλουμε σκιά. Θα βάλω μοβ. Εδώ θα είναι για το μπλε, απ' την άλλη θα είναι για το μοβ. Εδώ θα είναι για το κίτρινο. Θα είναι για το πράσινο. Λοιπόν, στραβά τα πάρω. Αχ, παιδιά, πόσο ωραία βλέπω τώρα. Το πράσινο φαίνεται έστω και λίγο. Παιδιά, δεν φαίνεται σχεδόν καθόλου τι το πήρα. Καλά, όχι γιατί δεν μ' αρέσει, είναι ωραίο. Μόνο το πράσινο είναι καλό. Θα βάζω πράσινο σε όλες. Αν πήγε πάω κάποτε. Αλλά κάνω αυτό λίγο με το ποδήλατο. Και μερικές φορές και μετά. Λοιπόν, και το... Έβαλε το γλίτερ κοστός. Παιδιά, είναι σαν γλίτσα. Γιατί μόνο το σου. Εννοείς, κοιτάξτε λίγο, περιμένετε. Μπρο, αυτό που ανοίγει. Εδώ έχει γλίτερ με γλίτσα. Ναι, δεν είναι γλίτερ με γλίτσα. Και εδώ είναι γλίτερ με γλίτσα. Άκυρο, δεν. Σκοπός εδώ. Έχει. Oh my god. Έφυγε το μύτη της βαλατάξου. Πολύ ωραίο το λέω. Μόνο αν πάρω μια χούφτα βάφει καλά. Παιδιά, το τελείωσα ήδη. Καλά πλάκα κάνω. Τώρα γιατί το ξεβάλω. Το έκανα. Όχι, το ξέβαλα. Για κάντε και μια εγγραφή τώρα για καλό και για κακό. Εντάξει, δεν έχουμε καμία εγγραφή, μόνο στους 7 έχουμε κολλήσει. Ναι. Στις 7. Έχω μόνο 7 έγγραφες. Παιδιά, περισσότερες. Ναι, έχω μόνο 7 εγγραφές. Σκέφτηκα μια τέλεια. Αυτή να την κάνω ροζ. Όταν το κάνω έτσι για να απεσαλευτεί όλο στο μάτι. Ωραίο είναι.
καρακιός έχει. Εδώ δεν έχει πάει πολύ καλύτερα. Το βάλω. Σκέφτηκα να κάνω και μια καρτίγια, αλλά δεν ξέρω πού. Καλά, όχι. Γιατί εδώ έχει και ωραία. Παιδιά, χάσει τη μάσκα μου, αλλιώς δεν θα δείχνω. Το YouTube κανονικά δεν πρέπει να με κλείσει. Γιατί μου είμαι αρκετά μεγάλο. Καλά, έχει και αρκετά 8 χρονών παιδί. Καλά, ας μην λέμε καλύτερα ηλικίες. Γιατί παιδιά, αν ξέρετε, υπάρχουν κάποιοι στο ίντερνετ που μπορούν να κάνουν εμένα στους subscribers με το link. Και εσείς θα πάτε να τους κάνετε φίλους, αλλά εγώ να μην είμαι. Γι' αυτό καλύτερα εμένα να πάτε να τους κάνετε. Δεν θα κάνω καρδιά, παιδιά. Ένα βαραβάτι. Δεν φεύγει με τίποτα. Έχει φύγει και πολύ κλείτρα. Αλλά όσο και να προσπαθώ να το βγάλω δεν γίνεται. Παιδιά, λέτε τι είναι αυτό που είναι γλίτσα με γλίτσα. Εγώ θα το βάλω λεπτός. Παιδιά, ήμουν μέσα στο μπλε και στο ροζ, στα παλιά ροζ. Μόνο που δεν μαζεύει τίποτα. Καλά, δεν είναι λεπτός, τι κάνω. Παιδιά, εσείς δεν μπορείτε να δείτε. Τα έχει γίνει. Δεν έχει ρωτήσει καθόλου, αλλά έχει γλύτε. Έχω εδώ τον καθόλου που βοηθάει. Παιδιά, δεν βλέπω εμένα από το καθόλου. Τώρα μπερδεύτηκα. Θα βάλω και λίγο πολύ. Παιδιά, το μπλε είναι σαν διαφανή. Όλα είναι σαν διαφανή. Ήρθα κι εγώ.
Έφτασε κιόλας. Μη είμαι ο δεύτερος. Ήρθα κι εγώ. Έφτασε κιόλας. Άιντε. Έδειξα τη φάτσα μου. Την έδειξα. Καλά 5 λεπτά βίντεο θα κάνω, 7 ώρες βίντεο θα κάνω. Καμία διαφορά για μένα. Σήμερα μπορεί να μην κάνω άλλα βίντεο, γιατί μετά θα πάω εγώ. Θα πάω 5 και... Τι ώρα θα πάω 5 και... Να ξέρω. Ποιος προλάβει και το δει. Ήρθα κι εγώ. Πώς σας φαίνεται που βλέπετε εμένα σε δύο. Εδώ είναι ο καθρέφτης και εδώ είμαι εγώ. What? Είμαι σε 3. 1, 2. Κοιτάξτε. 1, 2, 3. Παιδιά, μπερδεύτηκα τώρα. Ήρθα κι εγώ. Έφτασα κιόλας. Κάτσο. Μικρό Νικόλ. Ήρθα κι εγώ. Σαν κιόλας είμαι γνωστό. Μικρό Νικόλ. Τώρα τον πάσω στο μάτι του. Γιατί πατάνε τσίποτσα. Επειδή σίγουρα δεν είναι. Παιδιά, είμαι σχετικά μεγάλη για YouTube. Κυρία Γιάννη, ποιος έκανε από την ηλικία και μικρό. Καλά και να έκανε τους γονείς τους. Αλλά και εγώ μερικές φορές μιλάω με την αδερφή μου στα βιντεάκια. Πολύ διαφορά. Έφτασα κι εγώ. Έφτασα κι άλλα σήμερα. Μικρό Νικόλ. Ήρθα κι εγώ. Έφτασα κιόλας. Είμαι γνωστό. Βλέπετε.
νωρίς το πανηγύρι. Γεια παιδιά. Δεν ξέρω να το δω. Παιδιά, δεν αντιγράφω και αν και άλλο το Instagram, το αγαπημένο μου παιδικό. Το βλέπω και βέβαια βλέπω YouTubers γιατί κατάλληλα δεν μπορείτε να το δείτε στο YouTube. Παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο μαζί με τα καλλιτικά και έτσι πήγα και το laser και πράγματα που σας έδειξα πολλά και για την ανακοίνωση. Παιδιά, λέω να το κάνω την Τετάρτη, όχι Πέμπτη. Πέμπτη, παιδιά, θα το κάνω. Yeah. Και επίσης κάντε subscribe. Bye.